Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, φίλες και φίλοι, ξεκινάμε σήμερα ένα δύσκολο, αλλά ωραίο αγώνα. Να φέρουμε την αυτοπεποίθηση στο λαό μας. Να βάλουμε τους πολίτες στο κέντρο της πολιτικής. Ώρα λοιπόν να σταθούμε στα πόδια μας. Υποψήφιους που δεν συμβιβάζονται με το κατεστημένο και δεν ψάχνουν να βολευτούν, υποψήφιους που είναι έτοιμοι να αγωνιστούν για τον τόπο μας. Θέλω να καλωσορίσω στα ψηφοδέλτια μας τους αριστείντην υποψήφιους. Η εμπιστοσύνη τους και η εμπιστοσύνη που επέδειξαν στη Συμμαχία Πολιτών μας τιμά. Γιατί η ιδεολογία της Συμμαχίας Πολιτών είναι η Κύπρος. Η ιδεολογία μας είναι ο άνθρωπος. Είναι τα δικαιώματα του πολίτη, τον οποίο θέλουμε ενεργό, αλλά και με πραγματικό ρόλο και πραγματική εξουσία σε αυτήν τη δημοκρατία. Ο λαός μας, οι πολίτες, νιώθουν δικαιολογημένα ανασφάλεια, οργή και απογοήτευση. Ο λαός μας έχει σε αίμα το 1963-64, αλλά και το 1974 για να προασπιστεί το κράτος του, την Κυπριακή Δημοκρατία. Η συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας για μας είναι αδιαπραγμάτευτη. Τελεία. Ώρα να σταθούμε στα πόδια μας. Να ξαναφέρουμε τη χαμένη υπερηφάνεια και αξιοπρέπεια στον Κυπριακό λαό.